Φώνησαν από 2 κόμματα να κατέβω υποψήφια στις εκλογές. Συγγνώμη κυρία Πία μου, συγγνώμη, αλλά ακούσατε τι είπε? Τι να κάνω, να πάω? Μην της πείτε ναι, γιατί θα τη βάλουν σε κανένα Υπουργείο Εξωτερικών, θα γίνουμε ρεντίκολο σε όλο τον κόσμο. Τι να σου πω, βρετάμι μου, κι εγώ, τι να σου πω. Τι κάνει ένας βουλευτής? Μια φορά το χρόνο πάει στα βραβεία Αρίων. Στη Βουλή πότε πάει? Μια φορά το χρόνο επίσης. Ναι. Έχω πάει. Στη Βουλή. Στα Αρίων. Η Βουλή είναι αυτό το μεγάλο κτίριο πάνω από το μετρό στο Σύνταγμα που αφήνει το βράδυ τα φώτα ανοιχτά. Ακριβώς. Βολεύει και η συγκοινωνία. Θα το σκεφτώ. Κυρία Μπία μου, σας είπα, μην την ενθαρρύνετε. Ξέρεις, Τάμι μου, αν γίνεις βουλευτής, πρέπει να παρατήσεις την ηθοποιία και τη σειρά. Αλήθεια? Αφού υπάρχει τα συμβίβαστο. Αχ, ναι, βρε. Τότε να πας. Τελείωσα. Τι πράγμα? Γράφει λόγο η βουλευτίνα. 2 σελίδες έχω γράψει. Μόνη σου? Βοηθήθηκα λίγο και από τα κείμενα της σειράς. Ναι, πώς, βοηθάνε αυτά, βοηθάνε. Έχει ωραίες εκφράσεις μέσα. Ναι. Για ρίχτω να τα ακούσουμε. Ανθρωπόμορφες Ελληνίδες, ανθρωπόμορφοι Έλληνες. Κάνει τέλειο. Μήπως το όνομά μου δεν είναι αρκετά σοβαρό? Μια χαρά είναι, σκάσε. Αλήθεια, από πού βγαίνει? Από το Αδαμαντία. Αδαμαντούλα Τάμι. Τι αδαμαντία, Τάμι, ρε βλήμα. Αδαμαντούλα, ντούλα πάει. Τούλα πάει. Ντούλα βέβαια, και άμα βάλεις και ένα πάκι από πίσω, ντουλαπάκι. Μα πώς, αφού εγώ το είχα βγάλει. Πώς το είχα βγάλει? Αδαμαντούλ... Λάμι. Αδαμαντουλίνο. Δεν βγαίνει. Καλά, δεν πειράζει, αγάπη μου. Όταν το να βγει, βγήκε. Έχω λάθος όνομα. Τόσα χρόνια κυκλοφορώ με λάθος όνομα. Το πρόβλημα είναι ότι τόσα χρόνια κυκλοφορείς, δεν είναι το όνομα. Ανησυχώ πολύ. Έχει χαθεί η επαφή με τους υποπειραγούς Μπάντα και Μαυρακούδη. Εύχομαι να μην συνέβη το μοιραίο εκεί στο μέτωπο της πυρκαγιάς. Εγώ αντίθετα είμαι πολύ αισιόδοξη. Είμαι βέβαιη ότι όλα θα πάνε καλά και θα έχουμε αίσιο τέλος. Εγώ πάλι κοντεύω να τρελαθώ από την αγωνία μου. Να φέρω... Μισό κιλό λεμόνια να φέρω και να φέρω. Περίμενε, είπα. Κάτι χαρτιά που έχουν πάνω ονόματα. Υποψηφίων, όχι κομμάτων. Α, έχω φέρει και τέτοια. Άντε βρε αγάπη μου, φέρε να δούμε τι κάναμε. Αγάπη μου. Βασιλαρέας μεγαλομάστορα, κατακαημένος. Πού είσαι εσύ, γιατί σε έχουνε? Νομός Ημαθίας. Ρε βλήμα στην Ημαθία, κατέβηκες? Όχι, στο κέντρο κατέβηκα, στην πλατεία Κλαθμόνος και πήγα στο Υπουργείο Εσωτερικών όπως μου είπες. Αλλά δεν είχε άλλο. Σκασμός, που θα αντιμιλήσεις ακόμα δεν βγήκες. Πίσω και ξαναπήγαινε. Μπρος. Λαέ της πυρκαγιάς. Κυρία Πία μου. Συγχαρητήρια, Τάμι μου, συγχαρητήρια. Κυρία Πία, εκλόχθηκα. Και πάλι συγχαρητήρια. Έχει όμως το γερό μάνατζερ, έτσι. Την αποσύση μου το πες, το έκανε. Κυρία Πία, είμαι 4η και πάω για 3η. Κάνω ρεύμα. Έχεις ρεύμα, βρε βλήμα. Για πρόσεξε πώς μου μιλάς. Όπου? Έχω να αισθανθώ έτσι από τότε που βγήκα αναπληρωματική μις... αυτό με τα πόδια. Τι λέει? Μης Χαλκιδική λέει. Ναι, μπορεί να μην θυμόμουν το όνομα, αλλά θυμόμουν το σχήμα. 3 πόδια δεν είναι? Ελπίζω το τρίτο να μην είχε πάρει μέρος στα καλυστία. Ναι, ευχαριστώ. Πάνω από την κουντουρά βέβαια. Και από την κούρκουλα. Δεν βαριέστε. Ό,τι μπορούσαν να έκαναν τα κορίτσια. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ και πάλι. Γεια σας. Δεσποινιστάμι. Παρακαλώ. Τώρα που εκλεγήκατε, θα ήθελα να σας ζητήσω μια χάρη. Ο αδερφός μου Σε ψάχνει... ξέρω από κάπου. Ο Σταμάτης είμαι. Κομπάσος. Κομπάρσος, ο βοηθός σκηνοθέτη. Αχ, ναι μωρέ, και έλεγα ποιον μου θυμίζεις. Κάτι έκανες όμως, άλλαξε τα μαλλιά σου.
Όχι. Ασκήμινες. Δεν νομίζω. Νομίζω όμως εγώ. Να περιμένω. Ναι. Για την αλυσίδα που λέγαμε. Εγώ δεν γίνεται να ξαναέρθω στη σειρά. Αυτό ήθελες να μου πεις τόση ώρα? Ναι, Γι' αυτό μου άρχισες τους κρίκους και τις αλυσίδες? ναι, γιατί κι εγώ ένας κρίκος είμαι. Εσύ δεν είσαι ένας κρίκος. Εσύ είσαι 5 κρίκοι και ένα τάλιρο. Ήρθα. Δρόμο, θα τρομάξει το μωρό. Γιατί. Πέρα μου, δεν πειράζει, άσπρο. Καμαρώνεις, χαζομπαμπά. Κι εγώ θα γίνω χαζομαμά όταν αποκτήσω δικό μου. Εσύ το πρώτο συνδετικό το έχεις έτοιμο από τώρα. Κόλλατο. Καλό. Στρουμπουλούτσικο είναι. Πόσο ζύγιζε όταν γεννήθηκε. Αυτό δεν ξέρουμε αλλά κι άλλα, αυτό θα ξέραμε. Εγώ ήμουν πολύ ελαφριά, ένα 300. Λοιπόν, εγκέφαλος, γι' αυτό. Έλα, ξανακόλλατο. Να ρωτήσω κάτι. Αφού την Αθήνα στα αγγλικά τη λένε Athens, γιατί τη Ραφίνα δεν τη λένε Ράφινς και τη λένε Ραφίνα? 5. Τι γίνεται, πώς πάει αυτός? Δεν ξέρω, δεν μιλάει. Του διαβάζω τα 200 βήματα για να ξεπεράσει το χωρισμό. Σε ποιο είστε? Στο 45. Α, έχει πολύ περπάτημα ακόμα. Καλύτερα να μην συναντηθούν. Ποιοι? Αυτός με τη... Έφερο είναι κι αυτή. Ναι, Ποια είναι? να μην σε νοιάζει. Δεν μου λες εσύ δεν έχεις βουλή απόψε. Έχω, αλλά δεν θα πάω. Θέλω να κάτσω να δω φάρμα. Μάλιστα. Καλά, συνεχίστε εσείς, εγώ πάω για γύρισμα. Α, αν μιλήσει και ρωτήσει πώς πάνε τα γυρίσματα, πες του ότι ζωγραφίζω. Α, δεν χρησιμοποιείς πια κάμερες. «45. Πετάξτε τα αντισυλληπτικά σας. Ειδικά αν ήταν δική του ιδέα να τα παίρνετε. 93. Βάψτε τα νύχια σας σε ζωηρά χρώματα. Α, αυτό μπορούμε να το κάνουμε και τώρα. Αχ, τι καλά. Όπως όταν έπαιζα με τις κούκλες μου. Δεν ξέρω τι λένε οι άλλοι, πάντως εγώ σας προτιμώ έτσι. Κόψατε και το ευθύμι, μια χαρά. Γνωστό. Αχ, χάλασε. Αχ, τι να του πω, πώς να αρχίσω τη συζήτηση. Φοράς και εσύ κουκούλα, Ορίστε. Καλημέρα. Μας διέκοψες. Η βία που είναι? Δεν ξέρω, στο μακιγιάζ. Αφήστε με πια, έχω εδώ το πρόβλημά μου. Καλά, ντε. Πρέπει να του πω κάτι πνευματώδες. Σταμάτη, συμφωνείς με την άποψή μου ότι τα πάντα ρί? Κυρία Μπία, έσπασε ο θερμοσύμφωνος και πλημμύρισε το σύμπαν. Έχω και τα γενέθλιά μου σήμερα. Ήθελα να σας καλέσω, αλλά πού? Δεν έχω που να μείνω. Δυστυχισμένο πλάσμα. Τα πόσα κλείνει? Τα 27,5.